αγκαλιά μου. Θα βρει γαλήνη και να ξεκουραστεί. Άσε το απέρα το γαλάζιο. Βαφρίδι. Έλα στο διάφανο να σε ανανουρίσουν τα κοχυλιά. Να σου πούν τα μυστικά τους. Έλα στην αγκαλιά μου. Ο ναυτίλος ξυπνά, βγάζει το δίχτυ και το πετάει μακριά. Πρέπει να ξεχάσει τη μικρή Σιρήνα με τη μαγευτική φωνή. Πρέπει να βρει το θαλασσινό τριφύλι και να επιστρέψει στη φίλη του την Εφέλη, που τόσο τον χρειάζεται.